Γεια σας παιδιά, εδώ ο Γιώργος. Σήμερα θα παίξουμε Minecraft. Λοιπόν, θα σας δείξω και ένα κωδικό για να μπαίνετε στο σερβερ μου. Ναι. Θα το δείτε τώρα, περιμένετε να το βρω. Αυτός είναι ο κωδικός του σερβερ μου. Όποιοι θέλουν να μπουν, ας μπουν, να γράψουν αυτό το κωδικό που βλέπουν τώρα. Τώρα όμως πατάμε το save και μετά play. Όμως τώρα θα παίξουμε Mineplex. Διάφορα παιχνίδια που έχει εκεί μέσα, να ξέρετε. Σε γύρω το σερβερ που σας έδωσα θα είναι και οι ξαδέρφοι μου, μπαίνει για οι ξαδέρφοι μου. Όποιος θέλει μπορεί να μπει. Το λέω. Πιστεύω να σας αρέσει αυτό το βίντεο και τα λέμε στο gaming. Και ώρα για να αρχίσουμε. Αρχίσαμε ήδη. Μπήκαμε στο map και τώρα υπάρχουν διάφορα παιχνίδια θα παίξω. Εγώ θα παίξω Marco Battles. Μετά θα παίξουμε Skyward Solo. Σκέφτηκα να κάνω αυτό το βίντεο Σάββατο, γιατί τις επόμενες μέρες δεν μπορούσα. Είχα να διαβάσω πάρα πολλά στο σχολείο, από το σχολείο και φροντιστήριο. Να ξέρετε ότι θα κάνουμε βίντεο, οπότε μην βγείτε από τη σελίδα. Κάντε και εγγραφή και πιστεύω να σας αρέσει. Σε λίγο θα αρχίσουμε, σε 30 δευτερόλεπτα. Έτοιμο. Τώρα κάθεστε εδώ όποιοι δεν ξέρουν για να περιμένεις για να αρχίσει. Το όνομά μου είναι HighPixel. Έτσι το έχω εδώ στο παιχνίδι HighPixels Hackis. Εμένα κανονικά με λένε Γιώργο, να ξέρετε. Λοιπόν, και τα λέμε στο gaming. Και αρχίζουμε πάρα πολύ γρήγορα. Αυτό είναι, ναι, αυτό είναι. Αυτή είναι η αγαπημένη μου πίστα. Θα πολεμάμε, δεν πειράζει άμα χάσουμε. Δεν είμαι και επαγγελματίας. Κάτσε να πάρουμε το σπαθί. Και ήρθανε. Πάμε. Είναι 2v1. Χάσαμε, δεν πειράζει. Λοιπόν, βγαίνω λίγο από εδώ. Σας το λέω, θα συνεχίσω το βίντεο. Τώρα θα παίξουμε Skyward Solo. Βασικά δεν ξέρω. Ναι, Skyward Solo θα παίξουμε. Βασικά όχι, θα σας δείξω λίγο τον κωδικό εκείνο που σας έλεγα το δικό μου πώς είναι. Και μετά θα κλείσω αυτό το βίντεο και όποιοι θέλουν να μπουν στον κωδικό που θα σας δώσω, να παίζουμε όλοι μαζί. Θα είναι μεγάλη μου χαρά να παίζουμε όλοι μαζί, παιδιά, όσοι δουν το βίντεο. Θέλω να είστε μαζί μου πάντα, δηλαδή να μπαίνετε στο σερβερ και να παίζουμε όλοι μαζί, να φτιάχνουμε ό,τι θέλουμε. Τώρα μπαίνουμε στο κωδικό μου, θα δείτε λίγο πως είναι, παίζουμε θεοί, είναι σερβερ, εγώ μπορώ να το κάνω και άνθρωπο. Λοιπόν, αυτά τα σπίτια όλα εγώ τα έχω κάνει, όποια βλέπετε εδώ. Ας μπούμε και μέσα. Τώρα δεν είναι κανείς, γιατί μόνο όταν μπαίνω εγώ έχω τα bells. Αυτό όλο είναι το σπίτι μου, να ξέρετε. Το άλλο, το ξύλινο, είναι της ξαδέρφης μου, της Βιθλέμ. Έχει και αυτή η σελίδα στο YouTube. Τη λένε Βιθλέμ Παρούσι. Άμα θέλετε κάντε μια εγγραφή.
και αν σας αρέσει κάντε μια εγγραφή. Λοιπόν, κατεβαίνουμε κάτω, πάμε να σας δείξουμε το μεγάλο σπίτι που έχουμε μαζί της, μένουμε μαζί, όποιος θέλει να μπει θα μένουμε όλοι μαζί. Αυτές οι πόρτες οι σιδερένιες ανοίγουν στα τέτοια, στα σερβερ. Ώρα είναι να προχωρήσουμε. Να, αυτό το σπίτι μας όλο, θα σας αρέσει κάτι πάρα πολύ ωραίο μετά που θα σας δείξω. Ανεβαίνουμε πάνω, ορίστε, αυτό είναι το δωμάτιό μου και αυτό είναι της ξαδέρφης μου και εδώ είναι ο Παρθενώνας. Δεν είναι ακριβώς έτσι, δεν ξέρω πως είναι, αλλά εγώ έτσι τον έφτιαξα. Λοιπόν, έτσι έχουμε διάφορα πράγματα με την ξαδέρφη μου εδώ κάτω, δεν έχει τίποτα. Έχει parkour, όποιος θέλει να κάνει, όποιος θέλει να έρθει βασικά και να κάνει ένα άλλο parkour, να φτιάξει. Και τώρα πάμε να σας δείξω το άλλο Παρθενώνα που έκανα. Νάτος, πιο ωραίος είναι, δεν λέω, αλλά δεν έβαλα πράγματα κάτω, να ξέρετε. Άμα όποιος θέλει, εγώ θα το κάνω. Θα με γράφετε μηνύματα, θα με στέλνετε και εγώ θα σας το λέω. Περιμένετε να κάνουμε λίγο αυτό. Ωραία. Παιδιά, για αυτό το βίντεο σήμερα, άμα σας άρεσε βάλτε ένα like, γράψτε ένα σχόλιο, κάντε ένα subscribe και επίσης να μπείτε στο server και να γράψετε ένα σχόλιο από κάτω. Γιώργο, έλα να μπούμε στο server σου. Λοιπόν, αυτά για σήμερα. Γεια σας παιδιά.